Σε ένα διαφορετικό βίντεο τώρα θα εξετάσουμε την ιστορία ως επιστήμη. Οι επιστήμες διακρίνονται με βάση το αντικείμενο μελέτης τους. Με βάση τη διάκριση αυτή, τις διακρίνουμε σε φυσικές επιστήμες αν μελετούν το φυσικό κόσμο και ανθρωπιστικές αν το αντικείμενο μελέτης τους είναι η ανθρώπινη δραστηριότητα. Πέρα από το αντικείμενο μελέτης τους, οι επιστήμες διαφοροποιούνται με βάση τη γλώσσα που χρησιμοποιούν για να επικοινωνήσουν το αντικείμενό τους. Έτσι, οι λεγόμενες θεωρητικές επιστήμες χρησιμοποιούν κατά κανόνα ανθρώπινη γλώσσα, ενώ οι θετικές επιστήμες χρησιμοποιούν τις λεγόμενες τυπικές γλώσσες, όπως μαθηματικά, λογική ή πληροφορική. Έτσι, η πληροφορία στις φυσικές επιστήμες είναι αντικειμενική, ουδέτερη και απόλυτη, με μόνο πρόβλημα να αποτελεί η πιθανή άγνοια της πληροφορίας για μέρος του φυσικού κόσμου. Αν για φυσικές οντότητες μπορούμε να έχουμε πλήρη πληροφορία, μπορούμε να αναπαράγουμε υλικά συστήματα, προβλέποντας ακριβώς τη συμπεριφορά τους στο μέλλον, κάτι που οδηγεί σε ανάπτυξη της τεχνολογίας. Ή μπορούμε να κάνουμε μελλοντικές προβλέψεις με απόλυτη ακρίβεια, όπως για παράδειγμα να γνωρίζουμε όλες τις μελλοντικές ηλιακές εκλήψεις για τα επόμενα εκατοντάδες χρόνια. Στα φυσικά συστήματα λοιπόν μπορούμε να προσεγγίσουμε πλήρη γνώση για κάποιες οντότητες και να πετύχουμε εντροπή πληροφορίας που βρίσκεται κοντά στο μηδέν. Η ιστορία είναι κατά κάποιο τρόπο η επικοινωνία με το ανθρώπινο παρελθόν. Επειδή η γλώσσα επικοινωνίας είναι η ανθρώπινη γλώσσα, η πληροφορία δεν είναι δυνατό να μεταφερθεί χωρίς αλλίωση. Εδώ λοιπόν έχουμε εκτός από τα προβλήματα της ανεπαρκούς πληροφορίας ή της εσφαλμένης πηγής και τα προβλήματα ασάφειας, παρερμηνίας ή και υποκειμενικότητας που έχει η πληροφορία σε μορφή κειμένου. Για εξασφάλιση μεγαλύτερης ακρίβειας, αντικειμενικότητας και ουδετερότητας, η ιστορία χρησιμοποιεί πληροφορίες που μπορούν να διατυπωθούν με χρήση τυπικών γλωσσών. Αυτού του τύπου οι πληροφορίες είναι οι χρονολογίες, τοποθεσίες που αντιστοιχούν σε συγκεκριμένες γεωγραφικές διαταγμένες, ονομασίες προσώπων που αντιστοιχούν σε συγκεκριμένες αναλύωτες συμβολοσειρές, τελική έκβαση γεγονότων, αλλά και πλήθος πληροφορίας που μπορεί να θεωρηθεί πετρημένη. Η χρήση χαρτών μπορεί και αποτυπώνει με οργανωμένο τρόπο το σύνολο αυτού του είδους της πληροφορίας, γεγονός που καθιστά τους χάρτες όχι μόνο βοήθημα, αλλά βασικό εργαλείο της πιο αυστηρής επιστημονικής προσέγγισης της ιστορίας.